Θα το κλείσεις. Δεν φαίνεται το Έλα ρε. Λέγε ρε μαλάκα. Είναι τρία άτομα. Είναι ο Θεοδόσης. Τραβάει. Είναι ο Θεοδόσης, ο Λάζος και εγώ. Και οι τρεις έχουμε πρόβλημα στο περπάτι. Ο Θεοδόσης περπατάει έτσι. Εγώ περπατάω έτσι. Ο Λάζος περπατάει έτσι. 40 βαθμούς τώρα και ψήνουν το καλοκαιράκι. Πίτα στη ζέστη, υδρώνουν όλοι. Βάζουμε μεταξύ μας να πάμε παραλία. Δεν λέει τώρα, θα δώσω εδώ πάμε ρε μαλάκα. Λέω, μα δούμε πως κομματάμε έτσι, μας prezεύουν παραλία. Λέω, δεν περάσει, λέω πάμε. Πώς πηγαίνουμε. Έχει παραλία 5.000 κόσμο τώρα. Ο Θεοδός κοιτάει εμένα, μου κοιτάει το Λάζο. Τώρα λέμε πως θα πάει πρώτος. Όπως είναι να πάμε ρε παιδί μου στη θάλασσα, είναι κάτι μικρά μονά που πέφτουν με κάτι τριγάκια. Λέω, ο Θεοδός είναι μάγκες, λέει, το έχω φτιάξει να κάνω. Πώς πηγαίνει. Όπου καίει χαμηλενικαίει, κλέβα τα πηγάκια και μπαίνει μέσα. Πατάω τα πικάκια. Διδάσκω τα πηγάκια και μπαίνεις μέσα. Λέω, Λάζο, τι έκανε ρε μαλάκα. Λέω, δεν έδειξε το πρόβλημά του. Λέω, τώρα τι θα γίνει. Λέω, Λάζο, λέω, το δέκα και εγώ έφυγε. Μου λέει, κάτσε περίμενα να πάμε μαζί. Λέω, θα πάω μόνος μου. Μου λέει, τι θα κάνεις, το λέω, ναι. Φοράω, λέω, παιδιά, και λέω, χίλια συγγνώμη, λέω. Αχ, καίει. Περνάω τα πηγάκια και μπαίνω μέσα. Ο Λάος λοιπόν την πλάκα μου. Λέει ρε μουνιά, θα πω σαβώ. Σκάω. Λέμε εμείς έλα. Δεν κοιτάει από εδώ, κοιτάει από εκεί. Λέει παιδιά, κοιτάσου μόνο. Έκανε την πεντεκάκια. Oh.